Κάθε πρωί 7 με 10 ο Μάκης Πουνέντης στον 92,3 Λάμψη. Νίκος λέει: Θανάσο, καλημέρα, μη μαζάς. Πες τα όλα, εσύ και μη φοβάσαι τίποτα, πάντα και κανένα. Εσύ έχεις το πιδάλιο μέχρι να έρθει ο Μάκης. Ναι, Νίκο, πες τις τέτοια πρωί-πρωί. Πες τις τέτοια να πάρει θάρρος, δεν μπορώ να τη μαζέψω μετά. Πώς είσαι έτσι πάλι, μπορεί σήμερα που σε βλέπω? Σήμερα είμαι πολύ 90s. Ένα φαρδί pullover, ένα φαρδί υψηλό μεσοπαντελόνι, τα αθλητικά μου. Είμαι πολύ 90s kids. Έτσι νιώθεις, Έτσι νιώθω. Δεν ξέρω τώρα αν το έχω βγάλει προς τα έξω. Καθόλου. Ξαναβάλει το μέσα, δεν γίνεται δουλίτσα καθόλου. Δεν είναι τέλειο το pullover που είναι έτσι φαρδί. Ναι, δεν βλέπουμε τα χέρια, εντάξει, δεν βλέπουμε δέρμα, δεν βλέπουμε τίποτα. Όχι, δέρμα δεν βλέπεις καθόλου σήμερα. σήμερα. Είναι σαν να κάνω εκπομπή με Alien. Ναι, καθόλου δέρμα, τίποτα έτσι. Α, όχι, είσαι πολύ δυνατή. Το βάζεις και μέσα, κάνεις πουφούλα. Ξέρεις τι, γιατί άμα τα αφήσω. Πολύ ωραία ιδέα. Είναι έτσι. Τα τσακάλια. Έτσι ήταν στα τσακάλια. Ο Ευγενίδης είναι αυτός ο γλυκούλης με τα γαλανά μάτια. Σου γυάλισε μωρή και αυτός. Μοιάζει πολύ σαν Βρετανός, γι' αυτό το έχω παρατηρήσει. Και σου αρέσει αυτό. Μ' αρέσει το βρετανικό εμένα πάρα πολύ γι' αυτό. Δεν είναι για τα μούτρα σου μωρή, είναι 2 μέτρα ο άνθρωπος. Είναι πανύψηλος, δεν του φτάνει, δεν σε φτάνει. Γιατί τα κούνια δεν μπορώ να βάλω? Όσο και να βάλει, σε σκάλα πρέπει να ανέβεις για να το φτάσει. Τον Ευγενίδη είναι 2 μέτρα. Ανεμόσκαλα θέλω, βέβαια. Είμαι 1,65. Είπαμε να σου κάνουμε ένα προξενείο της προκοπής. Πού να σε πάω? Ναι, αλλά τα παιδιά μας σκέψου πόσο ψηλά θα είναι. Μωρέ, ψηλά θα είναι, αλλά για να γίνουν τα παιδιά θα ταλαιπωρηθείτε. Πώς να το πω πιο απλά? Άσε μπορεί και ένα χριστιανό εκεί πέρα έξω να τζευγαρώσει με κανέναν άλλον άνθρωπο. Όλους εσύ πια τι πράγμα είναι αυτό, παιδιά? Πατρινιά. Εσύ είπες δεν θα με δώσεις. Να σε δώσω. Δεν είναι καλή περίπτωση ο κύριος Ευγενίδης? Ή ο Γιώργος είναι πάρα πολύ καλή περίπτωση. Ο Γιώργος από μόνος του. Ο Γιώργος με σένα δεν θα είναι ωραίος συνδυασμός. Πώς να το εξηγήσω, ρε παιδί μου? Γιατί δεν μπορούμε εμείς που είμαστε λίγο πιο κοντούλες να βρούμε λίγο πιο ψηλούς? Μα βρίσκεται, ρε παιδί μου. Βρίσκεται και εντάξει και εμένα. Η μάνα μου δεν είναι και το πρωτομπόι. Ο πατέρας μου είναι ψηλός, γι' αυτό και εγώ γίγα έτσι 2 μέτρα. Εμένα ήταν το αντίστροφο. Η μάνα μου ψηλή και ο πατέρας μου κοντός. Τους είχα γεννά κεφάλι στο κρανό. Άσε πες να μαντέψουμε, από τον μπαμπά πήρες. Πήρα από τον πατέρα μου, ναι, καλά το μάντεψες. Picture this! Είναι ο Τάκης. Περπατάει μένει στον δρόμο, θέλει να κόψει δρόμο μέσα από ένα παρτέρι. Βιάζεται ο άνθρωπος. Με το που πατάει στο παρτέρι, εμφανίζεται ένας αστυνομικός. Κύριε, τη λέει την πινακίδα, την είδατε που λέει μην πατάτε στο παρτέρι? Λέει ναι, την είδα. 10 ευρώ πρόστιμο, 10 ευρώ πρόστιμο. 10 ευρώ πρόστιμο, λέει. Ναι, 10 ευρώ πρόστιμο, γιατί πατήσατε? Λέει, απαγορεύεται να πατάτε στο παρτέρι. Μα κυρία μου, μας έχετε τρελάνει στα πρόστιμα. Δεν μπορούμε να βγούμε, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Πληρώνουμε και το 50. Τα 150 γίνανε 300. Τώρα εσείς ξαφνικά πρόστιμο και εγώ με το παρτέρι. Ναι, παρτέρι. 10 ευρώ πρόστιμο, 10 ευρώ. Καλά, έτσι κι αλλιώς 10 ευρώ. Τίποτα δεν είναι. Μόνο 10 ευρώ, γιατί το έχετε τόσο χαμηλά? Το είχαμε 50, αλλά δεν πάταγε κανείς. Μπαίνει μια γριούλα σε ένα σούπερ μάρκετ. Λέει στον πολιτή: ναι, γεια σας, παρακαλώ, μπορείτε να μου βάλετε μισό κιλό Αλτσχάιμερ? Τι είπατε? Λέει: μισό κιλό Αλτσχάιμερ θα ήθελα, παιδάκι μου, βάλε μου μισό κιλό Αλτσχάιμερ. Κυρία μου, της λέει: γιαγιούλα, μήπως κάνεις κάποιο λάθος? Όχι, θέλω μισό κιλό Αλτσχάιμερ, μισό κιλό. Δεν έχουμε τέτοιο τυρί, γιαγιάκα. Μήπως κάνεις κάποιο λάθος και θέτεις κάποιο άλλο τυρί και έχεις μπερδευτεί? Τι να σου πω, παιδάκι μου. Μπορεί να έχω μπερδευτεί. Είναι και αυτό το έμενταλ που έχω. Είχε μπερδευτεί η δόλια, καταλάβατε? Picture this! Πλησιάζει ένας αστυνομικός, είναι μεθυσμένο που οδηγεί. Καλησπέρα του λέει, κατέβασε το παράθυρο. Κατέβασε το παράθυρό σου, λέει. Κατέβασε το παράθυρο, λέει το όργανο εδώ πέρα. Αλκοτέστ. Ναι. Καλησπέρα του λέει, καλησπέρα. Έχετε πιει? Όχι, ρε φιλαράκι, σε σένα παραγγέλνουμε. Τι ωραία οι οικογένειες να είναι αγαπημένες. Γιατί και τον Τζακωμό μας θα τον ρίξουμε, ρε παιδί μου. Γιατί δεν ξέρω στις δικές σας οικογένειες τι γίνεται. Στις δικές μας είναι μη μας ταΐσεις. Μέχρι να μας ταΐσεις είμαστε καλά. Που γυρνάμε γύρω-γύρω, που πίνουμε έτσι το κρασάκι έτσι διακριτικά. Με το που φάμε δεν ξέρω τι γίνεται. Γι' αυτό, παιδιά, ίσως η λύση να είναι αυτό. Μην τρώμε πάρα πολύ. Γιατί το έχω παρατηρήσει. Μετά το φαγητό γίνονται όλα. Λάου. Δεν χρειάζεται να βγάλουμε πολύ. Δεν χρειάζεται να σκάσουμε. Είμαστε κι εμείς οι Λινάρες, παιδί μου, της υπερβολής. Είμαστε και φωνακλάδες από γεννησιμιού μας, ρε παιδί. Να μείνουν πράγματα. Τι είναι αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου? Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Μην κοιτάτε εγώ που είμαι πολιτισμένος και δεν τσακώνομαι ποτέ. Εσύ Σουηδός. Πολύ. Εγώ, παιδιά, να έχω τσακωθεί στη ζωή μου 1,5 φορά. Και πολύ μπορεί να λες. Και μπορεί.
Τα λέμε μεταξύ μας, πώς θα πιστέψουμε, καταλάβατε. Κάθε πρωί 7 με 10 Mac Attack στον 92,3 Λάμψη με το Μάκη Πουνέντη.